ύστερα από ό,τι θα έχετε δει και το αποτέλεσμα της ήταν από την Αγγλία, έτσι. Σε ζωγραφιστές στην Αγγλία, δεν είναι λειτουργημένο μέσα, το έχουμε δει πάρα πολλές φορές. Έχετε ακούσει πάρα πολλές φορές για τις 5 γλώσσες που συζητάμε, έτσι, και λέμε. Είναι το χαμόγελο, τα δάκρυα, το άγγιγμα, η προσευχή και η αγάπη. Βασισμένα σε αυτά είναι και το σύστημα της διδασκαλίας μας. Οι καθηγητές μεταδίδουν τις γνώσεις τους στην αίθουσα μέσα σε ένα πολύ φιλικό περιβάλλον με εργαλείο τους και την τεχνολογία. Οι διαδραστικοί πίνακες χρησιμοποιούμε και τα προγράμματα που χρησιμοποιούμε. Ουσιαστικά κατέχουν τα υπόλοιπα εκδοτικά μέσα, χωρίς όμως να θεωρούνται και αυτά περιττά. Γιατί χωρίς αυτά τα παιδιά δεν έχουν τη χαρά της δημιουργίας. Με τη χρήση του e-book που έχουμε δώσει στους μαθητές και τη χρήση του ηλεκτρονικού λεξιλογίου, CD που έχουμε φτιάξει εμείς εδώ με τις λέξεις που διδάσκονται καθ' όλη τη χρονιά, με εικόνες, έτσι, βοηθάμε τους μαθητές να κατανοήσουν και να εμπεδώσουν τις λέξεις καλύτερα. Λοιπόν, πώς συνδέουμε τώρα την αγγλική γλώσσα με την καθημερινότητά μας και τα παιδιά. Κατόπιν, μέσω των δορυφορικών αγγλόφωνων καναλιών, οι μαθητές έχουν τη δυνατότητα να κάνουν ακουστική εξάσκηση παρακολουθώντας αληθινά γεγονότα. Αυτό ήταν το δώρο του σχολείου προς τους μαθητές μας το Πάσχα. Όσοι σίγουρα θα έχετε έρθει να αφήσετε τα παιδιά, θα έχετε δει που κάθονται τα παιδιά μπροστά στην τηλεόραση, ακούνε τις ειδήσεις, ουσιαστικά ακούνε λέξεις, σου βοηθάει πάρα πολύ στην ακουστική εξάσκηση. Εδώ βλέπουμε τα νέα από το BBC, επίσης και and I realized, oh, it's έρχονται οι μαθητές, ακούνε από After a difficult 2010, when she punched the Global Brothers backup singer and entered treatment for belief. Και έρχονται, ακούνε και προσπαθούν να ασκούν στα μικρά επίπεδα λέξεις. Το στόχος μας είναι να αναγνωρίσουν λέξεις που έχουν ήδη μάθει και ξέρουν. Εκεί έρχεται η εξάσκηση που βοηθάει μακροπρόθεσμα για το listening. Ένας άλλος τρόπος που εξοικειώνεται με την καθημερινότητα στην αγγλική γλώσσα είναι η αγγλική έκδοση της εφημερίδας Καθημερινή. Να σας δείξω είναι η καθημερινή εφημερίδα στα αγγλικά, με τα άρθρα της ημέρας, όπως παρουσιάζεται. Σε διάφορες, ανάλογα με τις στήλες, γενικά νέα, business, σχολεία και τη ζωή. After the talk, you ask the parents questions. Of course. Αυτά που κυρίως τα μικρά παιδιά συνήθως ενδιαφέρονται είναι για τα σπορ. Είναι πάρα πολύ εύκολο για τα παιδιά να περιηγηθούν στα άρθρα. Ξεκινώντας, έχουμε το τίτλο και δύο λέξεις. Τα παιδιά είτε με τη δική μας καθοδήγηση, είτε από μόνο τους μεγαλύτερου επίπεδου, βάζουν άρθρα. You're doing extremely well. All we need is a little bit of your smile. Carry on, thank you. Βλέποντας τον τίτλο, την εικόνα, συνδυάζουν με κάτι το οποίο ενδεχομένως να έχουν ακούσει στο σχολείο ή στο σπίτι, κάποια νέα, και βάζουν το άρθρο. Στα μικρότερα επίπεδα συνήθως στέλνουν ασκήσεις
κοίησεις, κάποιες ερωτήσεις, να μας βρούνε ουσιαστικά, να μας βρούνε ρήματα, να βρουν κάποια ονόματα, για τα πιο μικρά κάποια λέξη που καταλαβαίνουν, ξέρουν τι σημαίνει να την αναγνωρίσουν. Για μεγαλύτερα επίπεδα, συγκεκριμένα ρήματα σε συγκεκριμένο χρόνο, ουσιαστικά πιο δύσκολα στο πληθυντικό, αφηγημένες έννοιες. Και είναι πάρα πολύ εύκολο, διαβάζοντας ένα άρθρο που σε ενδιαφέρει, να πεταχτούν σε δίπλα, σε σχετικό άρθρο. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο, μέσω της αγγλικής γλώσσας διατηρούν μια επαφή και με την καθημερινότητα για πράγματα που τους ενδιαφέρουν, δεν είναι μακρινά, δεν γίνονται κάπου αλλού, είναι ειδήσεις, είναι πράγματα τα οποία αφορούν όλους μας και σιγά σιγά τα παιδιά μπαίνουν σε αυτή τη διαδικασία. Ένας άλλος τρόπος είναι συνδυάζοντας μαθήματα, συνδυάζοντας την αγγλική γλώσσα με μαθήματα από το σχολείο. Παραδείγματος χάρη μυθολογία, θρησκευτικά. Θα πρέπει να το μιλώσω λίγο τώρα. Παραδείγματος χάρη, ελληνική μύθη, άρθρο στα αγγλικά. Παράδειγμα. Τα δρομέδα της Περσέας έχουν τη δυνατότητα να το ακούσουν και ταυτόχρονα Andromeda and Perseus. Hello, this is Natasha, and I'm here with a Greek myth. You may have heard about Perseus and the snake-headed Gorgon Medusa. We decided to turn the tale around a bit and tell it from a different point of view. And so, I will hand you over to the woman. My name is Princess Andromeda. You may have seen my picture because I've been painted so many times by so many different artists down. Full marks there. Usually they show more or less change from As soon as I saw the red dot, I could not resist. I can say anything I like, I'm the red. Οπότε συνδυάζουμε ακουστικό και φυσικά το reading των παιδιών που διαβάζουν το άρθρο. Τα άρθρα δεν είναι πάρα πολύ μεγάλα. Υπάρχουν διάφορες κατηγορίες. Εγώ σας έδειξα τώρα παρμένα από τη μυθολογία. Για τα πιο μικρά επίπεδα. Υπάρχουν μικρές ιστορίες. Η Ψυχίνα, Lazy Jack, άλλα γνωστά σε εμάς και άλλα όχι. Λογοτεχνίας, πέρα από τους ελληνικούς μύθους. Μύθους από όλο τον κόσμο. Για το βασιλιά Αρθούρο και το Excalibur. Ιστορίες. Ιστορίες από τη βίβλο. Πράγματα μπροστά των παιδιών από τα θρησκευτικά τους. Ας δούμε ένα παράδειγμα. Από τα αγαπημένα. Ιστορία του. This is gorgeous, sir. Well done. Thank you. And we have pictures. Okay, έχουμε εικόνες, τα παιδιά συνδυάζουν την εικόνα, το reading και φυσικά πάλι το ακουστικό μέρος. Επίσης, εκτός από αυτά, έχουμε κάποια βιντεάκια τα οποία παίζουν, είναι καρτούν, παίζουν τη διάρκεια των διαλυμάτων πριν έρθουν τα παιδιά και μπορούν να βλέπουν. Αυτό είναι παρμένο από τη βίβλο. Εντάξει, είναι μια σύντομη adaptation, προσαρμογή της ιστορίας του Μωυσή. Λίγο πολύ γνωστή σε όλα τα παιδιά τα θρησκευτικά τους. Τα παιδιά παρακολουθούν το βίντεο. Είναι στα αγγλικά, ακούνε, συνδυάζουν εδώ ήχο, εικόνα, έτσι. Hebrews as far as the eye can see. The how we oppress the numbers
Αυτά τα βίντεο επίσης συνοδεύονται από ασκήσεις. Να σας δείξω ένα είδος άσκησης που συνοδεύει αφού δουν τα παιδιά το βιντεάκι. Παράδειγμα. Εδώ το πρώτο πράγμα που έχουμε να κάνουμε είναι να ενώσω τις τελείες, ακολουθώντας τα γράμματα. Είναι πάρα πολύ χρήσιμο για αυτούς γιατί πρώτον κάνουμε εξάσκηση στο αλφαβήτο, ενώνουν για να βγάλουν μία εικόνα, για να προκύψει μία εικόνα με το που βρέθηκε μάλλον σε τι μέσα βρέθηκε ο Μωυσής στο ποτάμι. Και μετά καλούνται να γράψουν αυτή τη λέξη. Το οποίο είναι το σημαντικότερο σημείο της άσκησης. Άλλη άσκηση. Σταυρόλεξο. Τους δίνουμε τις λέξεις. Έχουμε τις εικόνες, βάζουμε τις λέξεις στη σωστή γραμμή. Οριζοντίως καθέτως. Και φυσικά αυτά εκτυπώνονται, μπορούμε να τα ζωγραφίσουμε. Υπάρχει ουσιαστικά ολόκληρο βιβλίο για κάθε βιντεάκι. Ολόκληρο βιβλίο. Αυτά τα βίντεο είναι συνήθως παρμένα από την Παλαιά Διαθήκη, από την Καινή Διαθήκη, από τη μυθολογία. Είναι θέματα προσφυλής στα παιδιά. Εδώ είναι μια άλλη άσκηση, στην οποία έχουμε τις λέξεις σε κάποιο συγκεκριμένο σχήμα και καλούνται να βάλουμε τη λέξη, τη σωστή λέξη στο σωστό σχήμα για να φτιάξουν μια πρόταση. Λοιπόν, συνεχίζοντας, όλοι ξέρετε για το e-book. Έχουμε πει πάρα πολλές φορές ότι θέλουμε οι μαθητές μας να χρησιμοποιούν το e-book καθημερινά. Το e-book δεν είναι τίποτα άλλο από το πρόγραμμα που χρησιμοποιούμε μέσα στην αίθουσα. Έχει μέσα τα κείμενα, τα κείμενα, τα άρθρα που μπορούν να τα διαβάσουν, μπορούν να τα ακούσουν, μπορούν να παίξουν παιχνίδια. Και αυτό είναι το βασικό που βοηθάει και τους μαθητές για την εμπέδωση της γνώσης. Αυτό είναι μέρος από το ηλεκτρονικό λεξιλόγιο που δίνουμε στους μαθητές μας. Επειδή ξέρετε όλοι ότι χρησιμοποιούμε, είμαστε English to English Teaching School, χρησιμοποιούμε αγγλικά και μαθαίνουν τα παιδιά αγγλικά μέσω των αγγλικών. Είναι πολύ πιο εύκολο να συνδυάσουν, να κάνουν συνδυασμούς με μία εικόνα και να τους συνδέσουν στο μυαλό τους και να μάθουν με ένα παράδειγμα τη λέξη, παρά να τους πούμε ξερά και κοφτά την ελληνική λέξη, η οποία δεν θα τους βοηθήσει γιατί αργότερα δεν θα μπορούν να τη χρησιμοποιήσουν αυτή μέσα σε ένα πράγμα, σε μια έκθεση, να την χρησιμοποιήσουν σωστά. Ενώ με ένα παράδειγμα είναι πολύ πιο εύκολο και να την αποτυπώσουν στο μυαλό τους και φυσικά να μπορούν να την αναπαραγάγουν αργότερα. Πολλοί έχουν ακούσει τον όρο σκράπας, ο μαθητής είναι σκράπας, είναι κατώτερο. Δεν υπάρχουν αυτά, δεν υπάρχουν. Ή δεν διαβάζει πολλές φορές, ή δεν τα παίρνει τα γράμματα. Εντάξει, αυτά τα έχουμε ακούσει πάρα πολλές φορές. Δεν υπάρχουν μαθησιακές κατωτερότητες, αλλά μαθησιακές διαφορές. Κάθε παιδί είναι διαφορετικό, όπως ο καθένας μας. Ο καθένας μας έχει διαφορετικό χαρακτήρα. Συνεπώς, ο καθένας μαθαίνει εντελώς διαφορετικά από τον I love dyslexia, personally. Personally, I love dyslexia. Εμείς ανέφερε τον όρο δυσλεξία, έτσι. Αυτούς που, τα παιδιά που μέχρι τώρα λέγαμε και θεωρούσαμε τους κράπας που δεν τα παίρνουν τα γράμματα και ακριβώς. Δεν χρειάζεται να πω, όλοι τα λένε τα παραδείγματα ότι και ο Αϊνστάιν ήταν δυσλεξικός και πάρα πολύ διάσημοι
και επιστήμονες δεν χρειάζεται να αναφερθώ καθώς αυτό τους ξέρετε όλοι ότι πόσο έξυπνοι ήταν και πόσο διάσημοι έγιναν από την εξυπνάδα. Αυτό δεν σημαίνει λοιπόν ότι κάποιος, επειδή μαθαίνει με διαφορετικό τρόπο, ότι είναι και χαζός. Καμία σχέση. Το ακριβώς αντίθετο, ίσως. Το πρόγραμμα λοιπόν που χρησιμοποιούμε και η μέθοδος διδασκαλίας που χρησιμοποιούμε προσεγγίζει ακριβώς αυτόν τον τρόπο. Προσεγγίζει τη γνώση με ακριβώς διαφορετικούς τρόπους, ώστε τα παιδιά, ανάλογα με τον τρόπο που μαθαίνουν, να έχουν και διαφορετικά ερεθίσματα με αποτέλεσμα να αφομοιώνουν τη γνώση. Έτσι είναι και πιο ευχάριστα φυσικά για αυτούς. Τόσο τα βιβλία, με τον τρόπο που είναι δομημένα. Το e-book που επιμένουμε να το χρησιμοποιούν στο σπίτι, έστω και τα παιχνιδάκια, να κάνουν τους διαλόγους. Το ηλεκτρονικό λεξιλόγιο που σας έδειξα πριν, το απόσπασμα. Όλα αυτά βρίσκονται σε αυτόν ακριβώς τον τρόπο. Ασκήσεις που τους βάζουμε πολλές φορές για απομνημόνευση. Αυτά που λέμε εμείς mind maps, τα σχεδιαγράμματα μυαλού. Τα βοηθάνε. Εδώ βλέπουμε ένα τέτοιο παράδειγμα για την απομνημόνευση ενός γραμματικού φαινομένου. Αν δεν κάνω λάθος, είναι η μαθήτρια της Μισαρής. Λοιπόν, ήταν για τους υποθετικούς λόγους. Ο μαθητής έκατσε, ασχολήθηκε, ζωγράφησε, έγραψε το σκονάκι του εντός εισαγωγικών εδώ στο skateboard και στην μπλούζα για να θυμάται τους κανόνες. Μετά από αυτή τη φορά, το πιο πιθανό είναι ότι δεν θα τους ξεχάσει ποτέ όσο θα έχει την εικόνα, θα βλέπει την εικόνα, θα θυμάται την εικόνα. Άλλο ένα παράδειγμα απέναντι από την D-Class. Πάλι με υποθετικούς λόγους, διαφορετικό. Η μαθήτρια εδώ τον έμασε με το NATO of conditions. Δεν φαίνεται καλά, είναι ένας ανεμοστρόφιλος. Δικός του παράδειγμα. Για το πρώτο είδος, το will, το L, το έχει κάνει σαν νούμερο 1. Για να θυμάται ότι είναι το πρώτο είδος του υποθετικού λόγου. Η καρδούλα είναι το ρήμα. Και σημαντικό μέρος σε μια πρόταση. Έτσι, συνοπτικά μπορεί να θυμάται τους κανόνες. Αυτό είναι το δεύτερο είδος. Χρησιμοποιήσει το O για να το κάνει να θυμάται ως 2. Το τρίτο είδος, εδώ για να θυμάται ότι είναι ο past, ο past participle, έχει κάνει past participle, κάτι που έχει γίνει πριν από κάτι άλλο στο παρελθόν και είναι δύο μικρά παιδάκια. Για να θυμάται ότι είναι κάτι που έχει γίνει και έχει τελειώσει πριν από κάτι άλλο. Και το νούμερο 3 εδώ στο E για να θυμάται ότι είναι το 3. Όσο νωρίτερα, τόσο καλύτερα. Η ηλικία των 5 ετών είναι η πιο κατάλληλη για να γνωρίσει ένα παιδί μια ξένη γλώσσα. Εδώ θα χρειαστώ την βοήθεια της να μας πει τι είπε για το Στέλιο. Είναι τώρα 17 μηνών, το είπε θα πρέπει να μιλάω μόνο γλυκά, παρά το ότι δεν είναι ηλεκτρική γνώση, γιατί τώρα μπορεί να μάθει καλύτερα από ποτέ. Και να αναπτυχθεί ο εγκέφαλός του και να δημιουργηθούν δεσμοί μεταξύ των δεκάρων, των νευρώσεων, που διαφορετικά δεν δημιουργούνται και δεν Αυτός ο διαδικασμός εγώ θα το εξηγήσω. Εγώ αυτό που καταλαβαίνω και είναι η σημαίνει είναι ότι το παιδί έχει αρκετά αυξημένη την αίσθηση της μάθησης, συνεπώς αυτό μειώνει πιο εύκολα γνώσεις από την ηλικία. Θα ρωτήσετε τον παιδίατρο, ο παιδίατρος ή ο παιδίατρος. Η παιδίατρος. Είναι γεγονός ότι ένα παιδάκι όταν γεννιέται μετά στον πρώτο χρόνο και τις λεξούρες που δεν τις έχουν μάθει. Και από την κοινιά, ίσως αν ταυτόχρονα μιλιάται στο σπίτι. Σηκωθείτε να ακούγεστε, κυρία Γιαννουδάκη. Όμως, η ερώτηση είναι πόσες γλώσσες μπορεί το παιδάκι να εντελώσει από την ενδομήτρια ζωή. Και εμένα με σόκαρε όταν μου το είπε, όμως, επειδή ακριβώς είναι βιωματικό, θέλω όπως η καρέκλα, το μόνο στη γάτα, το χρησιμοποιώ στο λόγο. Δηλαδή, όταν θα του πω, ας πάμε, λέω και let's go. Με κάτσε κάτω, sit down, και αυτός ξέρει. Θα μπορούσε και η Κινέζικα να πειράξει. Βέβαια. Ναι, θα μπορούσε. Ακριβώς δεν έχει σημασία η γλώσσα. Μπορεί να είναι, ναι. Εγώ
ξέρω την αγγλική καλά. Οπότε μπορώ αυτό να σας μεταφέρω. Και ισχυρίστηκε ότι έχει παιδιά που 16 μηνών μιλούν άφτεστα 2 γλώσσες. Μιλούν, χειρίζονται και κατανοούν 2 γλώσσες. Και είναι αλήθεια, ναι. Το βλέπω και εγώ στο μεγάλο μου. Υπάρχει γονείς σχετικό. Και είναι πάρα πολύ εύκολο, πάρα πολύ. Και το χρησιμοποιείς και απλά κάποια στιγμή σου λέει μια έκφραση, μια λέξη, είναι φοβερό. Έτσι, το έχω ζήσει. Έτσι, χτίζονται η γεραφημερία και φτάνουμε στο στόχο μας που είναι φυσικά το προφήσεις. Όχι, αν μου το εξήσω. Δεν έχει σημασία. Και ότι πρέπει, εγώ ξέρω πώς να το κάνω, γιατί δεν διδάσκω τη γλώσσα. Οπότε μπορώ και ξέρω. Μπορώ και κατέβω τη γλώσσα καλά. Δεν μπορεί να το κάνει οποιοδήποτε. Γι' αυτό λέμε ότι στα 5 μπορεί το παιδί να έρθει σε ένα οργανωμένο group και να μπορέσει να ξεκινήσει όμορφο, παιχνιδιάρικα, βιωματικά. Αυτή είναι η λέξη κλειδί. Yes. Εδώ λοιπόν να δω τη μαμά που είναι. Εδώ κάθομαι που σου είπε. Μαμά Μας χρειαζόταν σχεδόν στην κίνηση. Όλα τα είπατε πάλι. Πάλι. Μην συναντάμε Έλα στη σκηνή να πάμε μαζί, να μας χειροκροτήσουν. Να ακούσεις εδώ τι έγινε. Μπράβο. Οκ, let's You're my number one. Yes. The class in English. In English, okay. So, little red hen is on the farm. She finds a grain of wheat. We have been planted for something nice to eat. Nothing. Says the cat. Forget about that. Not me, says the horse. You're joking, of course. Not me. Says the mouse. Please count me out. Okay. Says the hen. I'm good then. Little red hen is in the field. She wants to cut the wheat. Who will help me cut it for something nice to eat? Not me. Says the cat. And forget about that. Not me, says the horse. You're joking, of course. Not me. Says the mouse. Please count me out. Okay. Says the hen. I'm good then.
Little red hen is in the house with some flour from the wheat. Who will help me bake some bread for something nice to eat? Not me. Says the cat. What else? Not me, says the horse. You're joking, of course. Not me. Says the mouse. Please don't know. Okay, Says the hen. I'll do it then. Little red hen then bakes lots of bread and puts it Bravo, on the plate. miss. Who will help me eat it? Yum, yum. Says just great. Not the bread, the microphone. Says the cat. Are you sure about that? I will, says the horse. I'm hungry, of course. I will. Says the mouse. Don't leave me out. This bread is my treat. No one shall me eat, so it's my treat. So the horse, the cat, and the mouse have got no bread to eat. And perhaps next time you shall plant a grain of wheat. Excellent. Bravo. And our song. You will take when we finish. So the song. Yes, number 3. Bye bye friends. Bye my friends, happy holidays. Bye bye friends, happy holidays. Bye bye friends, happy holidays. Bye bye friends, happy holidays. See you all next year. See you all next year. See you all next year. Hasta. Well done. I am impressed. You can take the rest and go to our house. Take the bread to eat. Bravo. Take the bread. Bravo, the bread. No me hagas, porque no se está poniendo nada. Chi si ride? Η Κατερίνα και ο Μανώλης δεν είναι πολύ, μπορώ να τους συστήσω λοιπόν. Κατερίνα, Μανώλη, come closer. Πολύ ωραία παιδιά. Να τα, Καλή ώρες, παιδιά. Bravo. The rest can come here and watch. Hello, it's a lovely day. Welcome to the pet shop. Come in and play. Hello, hello, it's a lovely day. Welcome to the pet shop. Come in and play. Bravo.
this is all I can say. I'm impressed. Oh, well done. There was not much I could say, really. My heart is beating. Everything speaks for themselves. I love the taco, and she loves me. I love the taco, can you see? She has got arms, she has got legs. She's got a big tail, she's got a big head. I love the taco, and she loves me. I love the taco, can you see? Now she's got arms, now she's got legs. She has got a big tail, she's got a big head. I love the taco, and she loves me. I love the taco, can you see? Now she's got arms, now she's got legs. She has got a big head, she's got a big head. I love the frog, and she loves me. I love the frog, can you see? Down. I'm speechless. Five little monkeys jumping on the bed. One falls off and bumps his head. Ouch! Four little monkeys jumping on the bed. One falls off and bumps his head. Ouch! Three little monkeys jumping on the bed. One falls off and bumps his head. Ouch! Two little monkeys jumping on the bed. One falls off and bumps his head. Ouch! One little monkey jumping on the bed. He falls off and bumps his head. Ouch! And the last one. Bye bye for now. See you soon. Come back again to our classroom. Bye bye for now. See you soon. Come back again to our classroom. Bravo. I cannot say anything that's so well Really nice to see you again. Hello, welcome to lunch. Wow, there are fruit and vegetables here. Did you eat some bacon? Yes, excellent. Fine. Staying here was really cool. Staying happy is really cool. Listen to my golden rule. So listen to my golden rule. Fruit and veggies every day. Fruit and veggies every day. Keep the doctor far away. Keep the doctor far away. Keep your body strong
really cool. Say how it's really cool. So listen to my brother Luke. Lots of sleep and exercise. Makes you have a richer life. Keep your body strong and fit. You must look after it. Keep your body strong and fit. You must look after it. How many trees are there, Nick? I love lemons, what are these? Coconuts, I like coconuts. It's harvest time. Let's pick the coconuts. What's in the cartons? Orange juice. What's in the jars? Jam. What's in the bottles? Milk, do you like milk? Yes, I do. Yes, let's sing. What we else got on the shelf? What we else got on the shelf? What we else got on the shelf? Burgers, pizzas, or cakes? No way, no, not today. It's harvest time. Shout hooray! No way, no, not today. Let's harvest pigs and pigs. What have we else got on the shelf? What have we else got on the shelf? What have we else got on the shelf? Burgers, pizzas, or cakes? Thank you, beautiful children.